χρόνια λειτουργίας, όχι σε αυτή τη μορφή βέβαια. Έχει υποστεί πολλές εξελίξεις και αλλαγές. Τώρα, τα σημαντικά σημεία ήταν η ίδρυση το 1947 μιας σχολής, η οποία ήταν η πρώτη σχολή ηλεκτρονικής στην Ελλάδα. Και το δεύτερο σημαντικό σημείο ήταν το 1983, όπου ιδρύθηκαν τα ΤΕΙ, έτσι, με τη μορφή σχεδόν που έχουν σήμερα. Το τελευταίο βήμα ήταν η ολοκλήρωση της ανωτατοποίησης του το 2001. Τώρα, για το αντικείμενο του τμήματος ηλεκτρονικής, όπως το λέει και το όνομα ηλεκτρονική, είναι πάρα πολύ ευρύ και εξελίσσεται συνεχώς. Είναι προφανές ότι οι εφαρμογές του είναι πάρα πολλές. Ενδεικτικά αναφέρουμε μόνο τις τηλεπικοινωνίες, τα δίκτυα, ηλεκτρονικούς υπολογιστές, ιατρική, βιομηχανία. Όπου μπορείτε να φανταστείτε, κυριαρχούν τώρα πια ηλεκτρονικές διατάξεις και συστήματα. Οπότε το τμήμα ηλεκτρονικής έχει έτσι προσαρμοστεί σε αυτές τις απαιτήσεις και ανταποκρίνεται σε αυτές τις σύγχρονες τεχνολογικές απαιτήσεις της αγοράς. Τώρα, δύο λόγια για το πτυχιακό πρόγραμμα σπουδών. Ο απόφοιτος του τμήματος ηλεκτρονικής παίρνει το πτυχίο με τίτλο πτυχιούχος ηλεκτρονικός μηχανικός τεχνολογικής εκπαίδευσης. Το πτυχίο αυτό είναι διεθνώς αναγνωρισμένο και είναι το επίπεδο του Bachelor of Science και επίσης επιτρέπει με την κατοχή του τον δεύτερο κύκλο σπουδών, δηλαδή τα μεταπτυχιακές σπουδές, τα Master of Science και βεβαίως, αν κάποιος το επιθυμεί, τον τρίτο κύκλο, την διδακτορική διατριβή, το PhD. Τώρα, το γνωστικό αντικείμενο του τμήματος είναι η ηλεκτρονική και οι εφαρμογές της σε διατάξεις και συστήματα. Ενδεικτικά, οι φοιτητές ασχολούνται με αναλογικά ψηφιακά κυκλώματα, με υπολογιστές, τηλεπικοινωνίες, βιομηχανικά, ηλεκτρονικά, αυτοματισμούς, πληροφορική δίκτυα. Η λίστα δεν σταματάει. Τώρα, λίγα λόγια για τη δομή των προπτυχιακών σπουδών. Όπως τα περισσότερα ιδρύματα, η διάρκεια των σπουδών είναι 8 εξάμηνα. Υπάρχουν τόσο θεωρητικά όσο και εργαστηριακά μαθήματα. Υπάρχει πτυχιακή εργασία στο 8ο εξάμηνο. Υπάρχει ο θεσμός του σύμβουλου καθηγητή για την καθοδήγηση των φοιτητών και πρακτική άσκηση, η οποία διαρκεί 6 μήνες προς το τέλος των σπουδών. Τώρα, το πρόγραμμα σπουδών, το φορτίο του προγράμματος σπουδών δομείται με βάση τη χρήση του Ευρωπαϊκού Συστήματος Μεταφοράς Πιστωτικών Μονάδων, το γνωστό μας ECTS, το European Credit Transfer System. Έτσι ώστε ένας φοιτητής, αν ταξιδέψει, αν πάει σε κάποια άλλη χώρα του εξωτερικού, να μπορεί να αναγνωρίσει επαρκώς όλες τις σπουδές και ισότιμα με άλλες σπουδές του εξωτερικού. Τώρα, η πρακτική άσκηση γενικά αποτελεί μια από τις πιο σημαντικές εκπαιδευτικές δραστηριότητες, τόσο στα περισσότερα ΤΕΙ, όσο και στο τμήμα μας. Η άσκηση αυτή πραγματοποιείται σε φορείς που δραστηριοποιείται σε αντικείμενα συναφή με το αντικείμενο του τμήματος ηλεκτρονικής και τέτοια μπορεί να είναι επιχειρήσεις, μονάδες παραγωγής, φορείς παραγωγής υπηρεσιών του δημοσίου ή του ιδιωτικού τομέα. Και ουσιαστικά φέρνει τον απόφοιτο ή τον μελλοντικό απόφοιτο κοντά στην αγορά, κοντά στο επάγγελμά του. Γι' αυτό το λόγο η πρακτική άσκηση είναι και καθοδηγούμενη από τον επόπτη στην εταιρεία, στο φορέα της πρακτικής άσκησης, αλλά και αξιολογούμενη από τον επόπτη και βεβαίως και από τον διδάσκοντα, ο οποίος έχει αναλάβει από το τμήμα μας. Για τις μεταπτυχιακές σπουδές. Γενικά υπάρχουν δύο κατηγορίες μεταπτυχιακών σπουδών που μπορεί κάποιος να επιλέξει. Τα προγράμματα μεταπτυχιακών σπουδών χωρίζονται γενικά σε σπουδές εξειδίκευσης και εμβάθυνσης και σε προγράμματα διεπιστημονικού χαρακτήρα. Η πρώτη κατηγορία γενικά ασχολείται με το ίδιο αντικείμενο στο οποίο φοιτησε ο σπουδαστής. Δηλαδή, είναι μια συνέχιση των σπουδών σε υψηλότερο επίπεδο. Αντιμετωπίζουν θέματα πιο εξειδικευμένα που δεν περιλαμβάνονται ή δεν πρόλαβε κάποιος να δει στο προπτυχιακό πρόγραμμα σπουδών. Και γενικότερα ο φοιτητής, ο απόφοιτος, αποκτά πια ένα πιο ολοκληρωμένο προφίλ στο αντικείμενο, στο αντικείμενο του. Τώρα, η δεύτερη κατηγορία προγραμμάτων μεταπτυχιακών είναι διεπιστημονικού χαρακτήρα. Είναι λίγο ή πολύ σε διαφορετικές περιοχές από αυτές που σπούδασα στο προπτυχιακό επίπεδο. Και συνίσταται για να πάρει ο μελλοντικός εργαζόμενος έτσι και μια διεπιστημονικότητα στα αντικείμενα.
Τώρα, τέτοια προγράμματα, τέτοια παραδείγματα προγραμμάτων, ας πούμε, στην πρώτη κατηγορία είναι το μεταπτυχιακό που έχουμε εδώ στο ΤΕΙΤΟ για το τμήμα ηλεκτρονικής πάντα, το Master of Science in Networking and Data Communication. Και αντίστοιχα για το τμήμα ηλεκτρονικής, κάποια προγράμματα σπουδών με διεπιστημονικό χαρακτήρα είναι προγράμματα με θέματα του ποιότητα, τη διοίκηση επιχειρήσεων, διοίκηση έργων ή σε θετικούς τομείς, νανοτεχνολογία και ούτω καθεξής. Τώρα, κάποια λόγια για τα προγράμματα μέσα στο ΤΕΙΠΕΑ. Το τμήμα ηλεκτρονικής συμμετέχει σε δύο προγράμματα μεταπτυχιακών σπουδών. Το ένα είναι σε σύμπραξη με το Πανεπιστήμιο του Kingston και είναι το Master of Science in Networking and Data Communication. Και το δεύτερο είναι, αν δεν κάνω λάθος, είναι το Πανεπιστήμιο Αθηνών. Είναι πρόγραμμα μεταπτυχιακών σπουδών τεχνολογίες της πληροφορίας και της επικοινωνίας για την εκπαίδευση. Πολλές λεπτομέρειες μπορεί να βρείτε έξω. Παρουσιάστηκαν και χθες. Παρουσιάστηκαν και χθες. Δεν θα πω παραπάνω, απλώς είναι. Ωραία, υπάρχει ένα πρόγραμμα υποσχεδιασμό, πρόγραμμα σπουδών μεταπτυχιακό στο τμήμα ηλεκτρονικής που θα έχει θετική κατεύθυνση και ελπίζουμε να είναι σύντομα διαθέσιμο στους φοιτητές. Τώρα, στο ΤΕΙΠΕΑ επίσης διοργανώνονται πάρα πολλά άλλα μεταπτυχιακά προγράμματα, τα οποία είναι μια μεγάλη λίστα, οπότε μπορεί κάποιος να δει προφανώς και στην εκδήλωσή μας, αλλά και στο πρόγραμμα του Γραφείου της Διασύνδεσης, στη σελίδα του. Λοιπόν, τώρα, γενικά για τις μεταπτυχιακές σπουδές στην Ελλάδα και το εξωτερικό. Στην Ελλάδα τα περισσότερα μεταπτυχιακά διαρκούν 2 έτη. Μπορεί κάποιος να συμβουλευτεί το διαδίκτυο ως πηγή για να βρει έτσι, τα αντίστοιχα προγράμματα, γιατί είναι πάρα πολλά. Ενδεικτικές πηγές είναι στο Εθνικό Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Δίνεται ένας κατάλογος στη διεύθυνση που φαίνεται όλων των μεταπτυχιακών των πανεπιστημίων στην Ελλάδα, ανεξαρτήτως ειδικότητας. Ένα άλλο παράδειγμα είναι στο Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο Θράκης, το οποίο παρέχει ένα online σύστημα αναζήτησης μεταπτυχιακών προγραμμάτων στην Ελλάδα με βάση διάφορα κριτήρια. Τώρα, υπάρχει και επιλογή βεβαίως για μεταπτυχιακές σπουδές για έναν απόφοιτο τμήμα της ηλεκτρονικής στο εξωτερικό, που υπάρχουν πληθώρα επιλογών. Τώρα, εκεί πρέπει ο υποψήφιος να έχει κάποια βασικά κριτήρια επιλογής, τα οποία γενικώς είναι η γλώσσα της χώρας που θα πάει και η γλώσσα που είναι η διδασκαλία, οι οποίες πάντα δεν είναι ίδιες, η εξειδίκευση στο αντικείμενο που τον ενδιαφέρει, το κόστος βεβαίως των σπουδών και η τελευταία, αλλά ίσως όχι το λιγότερο σημαντικό, είναι να έχει εξασφαλισμένη αναγνώριση από τον φορέα του ΑΤΑΠ, το Διεπιστημονικό Οργανισμό Αναγνώρισης Τίτλων Ακαδημαϊκών και Πληροφόρησης, ώστε να μπορεί να πάρει ισοτιμία με το αντίστοιχο ελληνικό πτυχίο έτσι, για εργασία στην Ελλάδα. Τώρα, κάποια λίγα λόγια για το προφίλ του πτυχίου του τμήματος ηλεκτρονικής. Γενικά, ο πτυχιούχος του τμήματος ηλεκτρονικής διαθέτει τόσο το θεωρητικό και το πρακτικό υπόβαθρο, ώστε να μπορεί να δραστηριοποιηθεί σε μια μεγάλη λίστα εφαρμογών και αντικειμένων, όπως είναι τα αναλογικά ψηφιακά εξαρτήματα, τηλεπικοινωνίες, ηλεκτρονικά ισχύως και βιομηχανικές εφαρμογές, οπτικοακουστικά συστήματα, τεχνολογία υπολογιστών, δίκτυα, αισθητήρια, μετρήσεις, μικροηλεκτρονική, βιοετρικά όργανα, μεταδοτική ηλεκτρονική, συστήματα προστασίας και υπερασφάλειας, ενδεικτικά, δεν μπορούμε να τα αναφέρουμε όλα. Οι δραστηριότητες του εργασίας που μπορεί να κάνει στα παραπάνω αντικείμενα είναι η μελέτη, σχεδίαση της παραγωγής, εγκατάσταση των συλλογικών διατάξεων και συστημάτων, χειρισμός, έλεγχος, συντήρηση και επισκευή του εξοπλισμού, οργάνωση και επίβλεψη παραγωγής, εκπόνηση τεχνικών και οικονομικών μελετών, πιστοποίηση. Όλα τα παραπάνω καθορίζονται και κατοχυρώνονται με βάση τα επαγγελματικά δεδομένα, με βάση ένα προεδρικό διάταγμα του 1980, το οποίο μπορεί να απευθυνθεί στον αντίστοιχο οδικό επαγγελμάτων που είναι αναπτυγμένο στο Γραφείο Διασύνδεσης. Τώρα, για την επαγγελματική σταδιοδρομία ενός απόφοιτου με τις ηλεκτρονικές, μια απλή κατηγοριοποίηση είναι ανάλογα με τη φύση του εργοδότη. Δηλαδή, αν είσαι αυτοαπασχολούμενος ή αν θα είσαι ιδιωτικός υπάλληλος ή αν θα είσαι ένας δημόσιος υπάλληλος. Ο τόπος άσκησης μπορεί να είναι Ελλάδα ή το εξωτερικό και γενικά λόγω της Ευρωπαϊκής Ένωσης δεν χρειάζεται ειδική άδεια για να πας να δουλέψεις στο εξωτερικό. Γενικά μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στη συνθήκη, θέμα συνθήκη Σέγγεν, δεν είμαι σίγουρος.
Λοιπόν, τώρα γενικά για το δημόσιο λίγα λόγια. Τώρα, παλιότερα υπήρχε μεγάλη τάση αναζήτησης δουλειάς στο δημόσιο. Τώρα, τελευταία που έχουν ελαχιστοποιηθεί οι προσλήψεις λόγω της οικονομικής κρίσης, τα πράγματα έχουν γίνει πιο δύσκολα. Παρ' όλα αυτά, η συνηθισμένη διαδικασία είναι η επιλογή του προσωπικού να γίνεται από τον ΑΣΕΠ, τον Ενότατο Συμβούλιο Επιλογής Προσωπικού, και συνήθως η διαδικασία περιλαμβάνει είτε γραπτές εξετάσεις, δηλαδή, είτε μοριοδότηση. Τώρα, η διαδικασία αυτή της κάλυψης των κενών θέσεων είναι να δημοσιεύεται πρώτα η προκήρυξη από τον ΑΣΕΠ, να ανακοινώνει τον τρόπο κατάταξης των υποψηφίων. Μετά, σε περίπτωση εξετάσεων, οι υποψήφοι διαγωνίζονται σε κάποια θέματα αντίστοιχα της ειδικότητάς τους. Και τέλος, η κατάταξη γίνεται είτε με βάση τα αποτελέσματα των εξετάσεων, είτε με βάση τη μοριοδότηση. Και καταρτίζονται οι σχετικοί πίνακες των ειδικότητων. Τώρα, όπως είπαμε βέβαια στο δημόσιο είναι περιορισμένα τα πράγματα, οπότε πάμε λίγο για να δούμε τον ιδιωτικό τομέα. Στον ιδιωτικό τομέα, τα κυρίαρχα επαγγελματικά χαρακτηριστικά ενός απόφοιτου θα πρέπει να είναι η ταχύτητα, η ανταγωνιστικότητα, η αποτελεσματικότητα και η συνέπεια. Όπως πολύ καλά θα το έχουν τονίσει και οι πρόσωποι της αγοράς που έχουν έρθει εδώ όλες αυτές τις μέρες. Τώρα, ο ηλεκτρονικός μηχανικός μπορεί να είναι είτε αυτοαπασχολούμενος, δηλαδή να είναι ένας ελεύθερος επαγγελματίας, είτε να είναι ένας υπάλληλος στην εταιρεία, είτε να είναι ο ίδιος επιχειρηματίας. Υπάρχουν και τέτοια παραδείγματα. Τώρα, στις δύο πρώτες κατηγορίες, αυτό που κυριαρχεί είναι η τεχνική διάσταση του επαγγελματίας, δηλαδή το πόσο καλός είναι ο επαγγελματίας στο αντικείμενό του, το οποίο είναι πολύ σημαντικό. Στην τρίτη περίπτωση, όταν ο ίδιος θέλει ή προσπαθεί να είναι επιχειρηματίας, πρέπει να έχει γνώσεις και ταλέντα διοίκησης επιχειρήσεων. Το κάτι το οποίο δεν είναι καθόλου απλό και νομίζω ότι δεν το έχουν όλοι οι άνθρωποι. Παρ' όλα αυτά, σημαντικό ποσοστό των πτυχιούχων των τμήματων των μηχανικών ηλεκτρονικών επιλέγει την διοίκηση επιχειρήσεων ως αντικείμενο μεταπτυχιακών σπουδών για να αποκτήσουν γνώσεις αντίστοιχες της διοίκησης των επιχειρήσεων. Τώρα, υπάρχει και η υποστήριξη από διάφορα προγράμματα. Γενικότερα, ένας ηλεκτρονικός μηχανικός μπορεί να έχει ένα τεχνικό αντικείμενο, δηλαδή να ασχολείται με ένα τεχνικό αντικείμενο και να είναι ικανός να εξυπηρετήσει ένα έργο, στην κατασκευή του, στη συντήρησή του, στην εγκατάστασή του. Παρ' όλα αυτά, μπορεί να είναι ικανός και να σχεδιάσει ή να διοικήσει ένα έργο. Επίσης, μπορεί να δραστηριοποιείται στο εμπόριο και στις υπηρεσίες. Συνήθως, βέβαια, πολλοί μηχανικοί εστιάζουν στα τεχνικά θέματα. Έτσι, δηλαδή στο τεχνικό αντικείμενο και δεν ασχολούνται με διοίκηση ή με άλλες επιχειρηματικές την επιχειρηματική διάσταση, δηλαδή με τα οικονομικά, με την διάθεση των προϊόντων. Για τον λόγο αυτό υπάρχουν προγράμματα υποστήριξης, οικονομικής υποστήριξης της επιχειρηματικότητας και της καινοτομίας. Αυτά τα προγράμματα, τα γνωστά μας ΕΣΠΑ, είναι κρατικά και με βάση αυτό ο μηχανικός ενθαρρύνεται να δημιουργήσει, να ξεκινήσει μια καινούργια επιχείρηση. Τα κριτήρια είναι τα ανταγωνιστικά χαρακτηριστικά που παρέχει, κυρίως η τεχνική κατάρτιση και οι καινοτόμες ιδέες. Και ο στόχος είναι να εξασφαλιστεί κατά το δυνατόν η οικονομική βιωσιμότητα της προσπάθειάς του. Τώρα, και κλείνουμε εδώ με αυτή τη διαφάνεια. Λόγω του αντικειμένου της ηλεκτρονικής, η συνεχής τεχνολογική εξέλιξη δημιουργεί μεγάλες ανάγκες ανανέωσης της γνώσης ή μάθησης καινούργιας γνώσης. Ειδικά ο ηλεκτρονικός μηχανικός τεχνολογικής εκπαίδευσης πρέπει να μπορεί να ανανεώνει τις επιστημονικές και τεχνικές του γνώσεις και τα επαγγελματικά του χαρακτηριστικά, ώστε να μπορεί να είναι εντός της τρέχουσας κατάστασης και της αγοράς και της τεχνολογίας. Με τους ρυθμούς εξέλιξης που έχουμε σήμερα, το πρόβλημα αυτό αντιμετωπίζεται με τα προγράμματα και τις δομές της διαβίου μάθησης που δημιουργούνται στα ΑΕΗ. Αυτές οι δομές στοχεύουν στο να επιμορφώνονται οι απόφοιτοι και οι επαγγελματίες σε θέματα σύγχρονων τεχνολογιών, να οθούνται στην αγορά εργασίας νέα αντικείμενα και να προσαρμόζονται τα επαγγελματικά προφίλ των εργαζομένων στις απαιτήσεις της αγοράς. Με αυτόν τον τρόπο, υπάρχει μια εξασφάλιση ότι η γνώση θα περάσει στο σωστό χρόνο και με τον σωστό τρόπο στους επαγγελματίες που την έχουν ανάγκη. Περισσότερα για αυτά, λοιπόν, κλείνω εδώ, περισσότερα για αυτά βρίσκονται στο Νοτικό Επαγγελμάτων που έχει συντάξει ο κ. Βασιλιάδης και βρίσκονται στο site του Γραφείου Διασύνδεσης. Σας ευχαριστώ.